φίλοι μου, έχουμε πάρα πολύ καιρό να τα πούμε. Είμαι η Άρια Ρόκου, η πασίγνωστη YouTuber και σήμερα είπα να σας κάνω ένα βίντεο μετά από πάρα πολύ καιρό. Βρίσκομαι στο μπάνιο, στο καινούργιο μου σπίτι. Όσοι με ξέρουν, έχω μετακομίσει πολλές φορές από το τελευταίο βίντεο. Θα βγάλω τη γυαλιά μου. Με αναγνωρίζετε τώρα? Είμαι η Άρια. Λοιπόν, φίλοι μου, σήμερα το βίντεο που θα κάνω θα είναι δύο ειδών βίντεο. Θα είναι πρώτον μουσικό tutorial, πρώτον, και δεύτερον θα είναι skincare routine challenge για να δείτε πώς κρατάω το δέρμα μου σε τέτοια κατάσταση. Πρώτα απ' όλα, ας ξεκινήσουμε με τα φαν. Βλέπετε, εγώ αυτή τη στιγμή μαθαίνω φλογέρα και θα σας παίξω μερικά κομμάτια. Πάμε να δούμε. Αυτό ήταν από το Doki Doki Literature Club. Πάμε να δούμε τώρα και ένα ακόμα. Αυτό ήτανε. Το δεύτερο μιλάει για τη γαλήνη. Τώρα πάμε να δούμε το skincare routine. Πρώτα μαζέψω τα μαλλιά μου για να μην βραχούν. Και μετά θα πάρω το My Cleansing Gel, not sponsored. Μην βλέπετε τη μάρκα. Είναι όμως σαν το... Ούτε αυτό είναι sponsored. Δεν θα το πω. Βάζουμε λίγο. Το βάζουμε έτσι και τα στα πούτρα. Είχα λίγο μίξα. Έχω κι άλλη. Έχω λίγο ακόμα μίξα. Μισό. Πάρω λίγο χαρτί. Εντάξει είναι τώρα. Και αφού κάναμε αυτό, εν τω μεταξύ, παιδιά, δεν είναι λαδωμένο το μαλλί μου. Σήμερα έκανα μπάνιο, αλλά φαίνεται λαδωμένο. Έχω ακούσει ότι γενικά αυτό συμβαίνει σε αυτούς που κάθονται πολλή ώρα στο Discord. Αυτά ήθελα να σας πω, φίλοι μου. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Για περισσότερα βίντεο κάντε εγγραφή στο κανάλι.